Παπάς Δημήτρης εδώ, γεωπόνος της ομάδας Agro Development, και έχω να πω το εξής. Έχοντας συνεργαστεί με πάρα πολλούς ελαιοπαραγωγούς, μπορείτε να δείτε τα κοινωνικά μας δίκτυα, να δείτε τη δουλειά μας, να μας κάνετε μία έρευνα έτσι ώστε να δείτε τις συνεργασίες τις οποίες έχουμε κάνει, τις δουλειές μας και το κατά πόσο έχουμε προσπαθήσει να βοηθήσουμε τον Έλληνα ελαιοπαραγωγό. Δεν γίνεται το 2025 να κάνεις τα ίδια πράγματα κάθε χρόνο και να περιμένεις διαφορετικά αποτελέσματα. Η αγορά μεταβάλλεται, οι καιρικές συνθήκες μεταβάλλονται, τα καιρικά δεδομένα μεταβάλλονται. Άρα πρέπει να μεταβληθεί και ο τρόπος σκέψης σου, ο τρόπος καλλιέργειας των ελαιώνων σου. Γι' αυτό εμείς έχουμε δημιουργήσει την εφαρμογή Olive Guide, η οποία σου προσφέρει καιρικά δεδομένα, δορυφορικές εικόνες για το κάθε σου κτήμα, δείκτες βλάσης για το κάθε σου κτήμα, δεδομένα υγρασίας και θερμοκρασίας εδάφους για το κάθε σου κτήμα, καταχωρήσεις τι έκανες και πότε, βλέπεις τι είχε αποτέλεσμα και τι όχι, και σου αναλύει όλα τα οικονομικά δεδομένα από το κάθε σου κτήμα, με βάση δεδομένα τα οποία είτε καταχωρήσεις ο ίδιος είτε σου δίνει η ίδια η εφαρμογή. Έτσι λοιπόν, εσύ θα μπορείς να καλλιεργήσεις πιο στοχευμένα τον κάθε σου ελαιόνα με βάση δεδομένα και όχι τυχαία. Αυτό που πάρα πολλοί ελαιοπαραγωγοί κάνουν έως και τώρα στην Ελλάδα είναι κάτι που είναι απαρχαιωμένο. Δεν μπορείς να ακολουθείς καλλιεργητικές πρακτικές γενικευμένα και τυχαία. Τα καιρικά δεδομένα είναι το Α και το Ω, και επίσης δεν μπορείς να παίρνεις και σκευάσματα με βάση τυχαίες συμβουλές. Το να πιάσεις το γεωπόνο και να του πεις: θέλω αυτό, δώσ' μου αυτό, να σου δίνει αυτός ένα σκεύασμα χωρίς να έχει επισκεφτεί τον ελαιόνα σου, χωρίς να έχει δεδομένα από τον ελαιόνα σου, είναι κάτι το οποίο είναι τυχαίο και δεν θα δεις αποτελέσματα έτσι. Αποτελέσματα θα δεις μόνο καλλιεργώντας με δεδομένα. Και γι' αυτό εμείς προτείνουμε να κάνεις την εγγραφή στην εφαρμογή Olive Guide, το link της οποίας το βρίσκεις στο κουμπί από κάτω, και να καλλιεργείς πάντα με αναλύσεις, είτε φιλοδιαγνωστική είτε δορυφορική ανάλυση. Τα οποία όλα αυτά τα δεδομένα μπορείς είτε εσύ ο ίδιος να τα ερμηνεύεις και να ακολουθείς πιο στοχευμένες καλλιεργητικές πρακτικές, είτε να έρχεσαι σε επικοινωνία με εμάς, καθώς έχουμε δημιουργήσει και ένα πακέτο μέσα στην εφαρμογή Olive Guide, μέσω του οποίου μπορούμε να σε καθοδηγήσουμε εμείς με βάση όλα αυτά τα δεδομένα.